Έχει τώρα με αυτό μετά. Του είχε κάνει ένα δώρο φίλε στα Μαγίου Βαλεντίνου, ένα αρκούδο τόσο αχα. Πηγαίνει στο σχολικό μωρό και γέλει. Μου γιώδει το κινητό στη βιντεάκια εκεί. Από το ευθύμη το πήρα. Καλό ευθύμη ρε ψέχνω. Τσοτάκια. Εμπιστευτείτε τη δύναμη της θερμαντικής και αναλυτικής αρχής Deep Heat. Δράει εκεί που χρειάζεται και ανακουφίζει αμέσως. Deep Heat, νούμερο 1 σε προτίμηση στην Αγγλία. Τα σαλοπάς ανακουφίζουν για πολλές ώρες τους πονεμένους μυς και τις αρθρώσεις, ώστε να μπορούμε να κινηθούμε με περισσότερη άνεση και να αντιμετωπίσουμε τους απαιτητικούς ρυθμούς της καθημερινότητας. Μέχρι το τέλος. Powerade, επίσημο αθλητικό ποτό της Κέρδη Εθνικός. Δεν ανταπεξέρχεστε σωστά στα καθήκοντά σας. Τώρα συνεχίζει καλός επαγγελματίας να κάνει τη δουλειά του. Είσαι ο Γιώργος Μπιπήρης, καλό καλά. Λοιπόν, 46 φίλοι Ελευθερίου. Εντάξει, περισσότερα λόγια στο μηχανικό. Εδώ φωνάξτε τον ρε, φωνάξτε τον να έρθει, φωνάξτε τον. Όπα, ήρθε. Ξέρετε, ο διαγωνισμός είναι ο εξής. Στέλνετε βίντεο σχετικά με τον Παναθηναϊκό, με τον Πάσο Παναθηναϊκό, τα οποία μπορεί να είναι είτε πράγματα που έχουμε δει εδώ, είτε από το αεροδρόμιο με το κινητό σας τηλέφωνο με μια κάμερα. Πάμε και να μπείτε έξω. Να κάνετε ένα χειριστικό με τους φίλους σας, παίρνετε ένα χρόνο, οτιδήποτε σχετικά στον Παναθηναϊκό. Το στέλνετε στη διεύθυνση Τσιάτρα, όμικρον έψιλον, όθωνος 22, κάτω του Κιστιά, ΤΑΦΚΑΠΑ 14, 5. Καθίστε όλοι μαζί να σας βγάλω μια φωτογραφία, όλοι γύρω-γύρω. Όλοι γύρω-γύρω. Πού μπορείτε να το στείλετε και να πείτε κι εσείς. Όλοι μαζί εδώ. Να είστε νικητές του μήνα και στο τέλος της χρονιάς να κερδίσετε και το μεγάλο δώρο που είναι διαρκείας την επόμενη χρονιά. Είχες διαρκείας, εσύ. Ωραία. Για διαφορά του σκορ από 1 έως 5 πόντους. 12 για διαφορά 6 έως 10 πόντους. 13 για την διαφορά με κάτι 10 πόντων. Για τους στείλουν SMS, βέβαια στους στείλουν Άμα γυρίσεις πάνω δεξιά 5 καθίσματα, θα δεις και τα δυο λαμόγια. Τα είδα πριν. Ναι.